Υπέροχα μου πλάσματα, καλή σας μέρα. Καλό και ευλογημένο μήνα εύχομαι σε όλους. Με υγεία, με αγάπη, με χαρά και με ό,τι άλλο εσείς ποθείτε. Είμαι η Εύα και σας καλωσορίζω όλους στο κανάλι μου Love Healing Tarot. Και σας ευχαριστώ πάρα πολύ που είστε κοντά μου, με παρακολουθείτε και με στηρίζετε ο καθένα σας με το δικό του τρόπο. Να είστε πάντα καλά. Πάμε να κάνουμε το θέμα μας του Σαββάτου τον 11. Ναι ή όχι? Έχετε μια πορεία? Έχετε ένα δίλημμα? Θέλετε να ρωτήσετε κάτι? Εγώ είμαι εδώ για να σας απαντήσω. Εσείς απλά θα επιλέξετε αμέθιστο, ροζ χαλαζία, πράσινο φθορίτη. Έτοιμοι πανέτοιμοι, ανοίγουμε την πρώτη μας καρτούλα εδώ να δούμε τι θα δούμε. Μάλιστα. Λοιπόν, αγαπημένες και αγαπημένοι, είναι ούτε ναι ούτε όχι. Θα σας αναλύσω την κάρτα για να δείτε αν ταιριάζει ίσως σε αυτό που έχετε σκεφτεί, σε αυτό που έχετε ρωτήσει. Πάντως για να είστε και εσείς σε αμφιβολία, πιθανότατα νιώθετε ότι δεν είναι ακόμα η στιγμή. Γιατί εδώ έχουμε μία κάρτα η οποία μιλά για κόπωση, για εξάντληση, πιθανότατα για πληγές από το παρελθόν, για την τάση να θέλετε να εγκαταλείψετε, να τα παρατήσετε δηλαδή αυτό. Αλλά παρόλα αυτά δεν το κάνετε. Έχει τέτοιες ενέργειες. Βεβαίως, το πάρα πολύ θετικό είναι ότι εδώ υπάρχει βοήθεια. Έτσι, έχουμε δύο ανθρώπους να μοιράζονται, ενώ στην κλασική ταρό είναι ένας ο άνθρωπος. Εδώ λοιπόν έχουμε αυτό το πολύ όμορφο και πολύ αισιόδοξο μήνυμα των δύο ανθρώπων, ότι μπορείτε να έχετε συμπαράσταση έτσι, από κάποιον φίλο, κάποια φίλη και σύντροφο φυσικά, γιατί όχι. Όμως δεν είναι η κατάλληλη στιγμή, πρέπει να κάνετε ένα διάλειμμα, πρέπει να πάρετε πολλές βαθιές ανάσες, να θεραπεύσετε ό,τι μπορείτε να θεραπεύσετε και αφού ανακτήσετε και πάλι δυνάμεις, να δώσετε μία τελευταία όθηση προκειμένου να ολοκληρωθεί μία κατάσταση. Έχουμε Νιάρη, πάμε για το 10, πάμε για την ολοκλήρωση, πάμε για το κλείσιμο ενός κύκλου. Άρα δεν έχει έρθει η στιγμή ακόμα αυτής της απόφασης για το ναι ή το όχι. Όταν βρισκόμαστε σε ένα ενδιάμεσο στάδιο, σε ένα μεταβατικό στάδιο ζωής, και είμαστε και εξαντλημένοι από μία μακρά πορεία και από τις πληγές που έχουμε μέχρι εδώ βέβαια, καλό είναι να μην παίρνουμε αποφάσεις. Κάποιες φορές η κάρτα δηλώνει επαναλαμβανόμενους κύκλους, δηλαδή μία συμπεριφορά που μπορεί να κάνετε και βέβαια όταν κάνουμε την ίδια συμπεριφορά, ακόμα και αν αλλάζουν τα πρόσωπα, πάντα θα έχουμε το ίδιο αποτέλεσμα. Οπότε είναι ένα καμπανάκι αυτό, το οποίο σας χτυπάω και επίσης λέει ότι ακριβώς επειδή για να φτάσετε μέχρι εδώ έχετε αποκομίσει πάρα πολλές εμπειρίες και πολύ μεγάλη σοφία, μπορείτε να λύσετε και όποιο πρόβλημα προκύψει στη ζωή σας. Δεν είναι καταπληκτικό αυτό? Είναι καταπληκτικό και υπέροχο. Άρα ούτε ναι ούτε όχι, δώστε λίγο χρόνο στον εαυτό σας και θα τα πούμε μία επόμενη φορά. Αγαπημένες και αγαπημένοι που επιλέξατε το δεύτερο μας άνοιγμα, όχι έχουμε εδώ. Λοιπόν, τι να κάνουμε, δεν μπορούμε πάντα να έχουμε ναι. Σήμερα δεν θέλουν οι καρτούλες να πούνε ναι. Λοιπόν,
Είναι όχι, γιατί? Γιατί έχουμε το 4 κούπα. Το 4 κούπα είναι μια κάρτα η οποία παρόλο που ανήκει στο στοιχείο του νερού στις κούπες, δεν είναι θετική για τα συναισθήματα. Συνήθως δηλώνει σχέσεις οι οποίες είναι συμβατικές. Εκεί που πλέον δεν υπάρχει τίποτα, δεν υπάρχει αγάπη, δεν υπάρχει έρωτας, αλλά επειδή τα τεσσάρια έχουν σταθερότητα, έτσι τα τεσσάρια είναι σταθερά και αμετακίνητα. Άρα λοιπόν πολύ δύσκολα κάποιος όταν τον εκφράζει αυτή η κάρτα, παίρνει την απόφαση να κάνει μία μεγάλη αλλαγή στη ζωή του και τις περισσότερες φορές μπορεί να κάθεται κάποιος εκεί σε μία σχέση που είναι εντελώς συμβατική. Επίσης η κάρτα στέλνει ένα πάρα πολύ δυνατό μήνυμα και λέει ότι χρειάζεστε πιθανότατα κάποιοι από εσάς μεγαλύτερη συναισθηματική κάλυψη. Ότι δεν είναι αυτό και δεν μπορεί να μην έχει να κάνει μόνο με σχέσεις. Γιατί και οι εργασιακές σχέσεις είναι. Εντάξει, δηλαδή μπορεί να μην νιώθετε καλά μέσα σε αυτό που κάνετε. Δείτε το λίγο και προς το παρόν μην πάρετε ακόμα αποφάσεις, γιατί δεν είναι η κατάλληλη στιγμή. Δεν είναι η κατάλληλη στιγμή. Δείτε το καλύτερα με μεγαλύτερη έτσι, να περάσετε το πολύ καλά από το μικροσκόπιο ή περιμένετε να νιώσετε καλύτερα, γιατί μπορεί εσείς να είστε εδώ, να έχετε βαρεθεί, να έχετε κουραστεί, να μην σας αρέσει τίποτα, να μην θέλετε τίποτα, να σας φαίνονται όλα αδιάφορα. Ούτε τότε είναι καλή στιγμή για να παίρνουμε αποφάσεις, οπότε δεν κάνουμε τίποτα προς το παρόν. Για να δούμε, μάλιστα. Λοιπόν, δεν ξέρω τι έγινε σήμερα. Οι κάρτες θέλουν να με ζορίσουν αρκετά. Βέβαια, εντάξει, τώρα όταν εμφανίζεται αυτή η κάρτα, εδώ δεν μπορώ να... Ναι θα πω. Θα πω ναι και θα πω ένα τεράστιο ναι. Η κάρτα είναι Μεγάλη Αρκάνα, είναι μία από τις 2 καλύτερες κάρτες της Μεγάλης Αρκάνας στον Ταρό. Μιλά για ολοκλήρωση, μιλά για επιτυχία, για κατάκτηση στόχων, ονείρων, και οτιδήποτε έτσι θετικό μπορεί να έχετε θελήσει και επιδιώξει κιόλας και εργαστεί προς αυτό στη ζωή σας, γιατί είναι ξεκάθαρο στην ερμηνεία της κάρτας ότι ό,τι ήταν να γίνει έχει γίνει, έτσι, όλη η δουλειά έχει γίνει και τώρα έχετε να λάβετε το αποτέλεσμα. Άρα είναι ένα τεράστιο ναι, όμως δεν μπορώ να παραλείψω την ερμηνεία της κάρτας που λέει που συμβολίζει το άνοιγμα και το κλείσιμο κύκλων ζωής, έτσι. Γιατί είναι και αυτό ένα κομμάτι της ερμηνείας της κάρτας. Οπότε για κάποιους μπορεί να δηλώνει το κλείσιμο ενός κύκλου ζωής, για κάποιους το άνοιγμα ενός κύκλου ζωής, ό,τι και αν είναι, εγώ εύχομαι να είναι για καλό και μόνο για καλό, και βεβαίως μπορεί να είναι για κάποιους και ένα πολύ μακρινό ταξίδι, που αυτό και αν είναι όνειρο ζωής για κάποιους, να κάνουν ένα πολύ μακρινό ταξίδι και τώρα να βρεθεί ο τρόπος έτσι να το πραγματοποιήσετε. Και όσοι το επιθυμείτε σας το εύχομαι ολόψυχα. Ναι λοιπόν, κρατάμε τα θετικά και όλα καλά. Αγαπημένες και αγαπημένοι, εδώ ολοκληρώσαμε και αυτό μας το άνοιγμα. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ που είστε κοντά μου και με παρακολουθείτε. Μέχρι την επόμενη φορά να είστε όλοι καλά. Σας φιλώ γλυκά.